Ακόμη ένας προημιτελικός του Quiz Ball Cup και αυτό είναι το πιο old school επεισόδιο Quiz Ball που μπορείς να δεις. Πιστεύω. Μεγάλη αλήθεια. Πολύ old school. Από τη μία ομάδα που είναι το δεύτερο επεισόδιο του Quiz Ball. Μετά το Χριστάρα, που ήταν φιλικό προετοιμασίας. Ήταν φιλικό προετοιμασίας. Είμαι το πρώτο επίσημο. Είσαι το πρώτο επίσημο. Πρώτο επίσημο. Και μάλιστα με έχεις κερδίσει κιόλας το πρώτο επίσημο. Και ήταν η Από τελευταία φορά. Από τότε έχω να σε κερδίσω. Από τότε έχεις να με κερδίσεις. Και από την άλλη ο Αντώνης που ακόμα συναντάω τύπους στον δρόμο και μου λένε. Έλα, είναι στημένο. Δεν παίζει να βρει και τον Τιλικράτη Λευκάδας. Παίζει να βρει και τον Λευκάτη. Και όμως πριν από λίγες μέρες ήρθε παιδί και μου λέει: εσύ είσαι ο Αντώνης? Λέω ναι. Που βρήκε τον Τιλικράτη. Και ρε φίλε. Ακόμα είναι λίγο τρελό. Αν περιγράψει τη ζωή μου ότι είμαι ο Αντώνης που βρήκε τον Τιλικράτη, μαζί σου δεν έχω κανένα πρόβλημα. Δεν έχω κανένα πρόβλημα. Λοιπόν, το ξέρετε το έργο γενικά, το Quiz Ball Cup. Τώρα ο Αντώνης είναι αυτός που έχει και περισσότερο καιρό να έρθει. Ήρθε σε εποχή του Quiz Ball έτσι. Ανανεωμένη. Early days. Πολύ early days. Και τώρα είναι ανανεωμένη. Ναι. Σε παρακολουθούμε ωστόσο, οπότε ξέρουμε τις αλλαγές. Ξέρετε τις αλλαγές. Τα πάντα, ναι. Ναι. Πώς τους κόβεις εδώ πέρα? Γιατί εδώ πέρα είναι οι μοναδικοί που ξέρουν τι χρειάζονται και οι δύο για να πάνε στα ημιτελικά. Κοίτα, θα σου πω, είστε σοβαροί παλέουρες και όντως θέλω να μου πείτε, ειδικά ο Αντώνης, πώς του φαίνεται τώρα σε σχέση με τότε, γιατί έχει τη μεγαλύτερη απόσταση να μας ξανασυναντήσει, να το πω έτσι. Καλά, το είχαμε γυρίσει σε 4 τοίχους σε ένα δωμάτιο, ήταν λίγο περίεργα. Και θεωρώ ότι το κατά πόσο σε αυτό το μεγάλο διάστημα παρακολουθείς θα βοηθήσει λίγο το πόσο ακονισμένη είναι και η στρατηγική σου. Έχω παρακολουθήσει επιλεγμένα επεισόδια λόγω στρατηγικής. Για να δω πώς μπαίνει στο παιχνίδι, γιατί κάτι που εγώ δεν το έχω καθόλου στο μυαλό μου. Μπαίνω σε επεισόδια και μερικές φορές όταν χτυπάει το τηλέφωνο μου είναι άγνωστο, φοβάμαι πώς είναι ο Σάμαρης και μου πει: μη θυμάσαι ρε μπιμπ, γιατί του είχα δώσει λάθος απάντηση. Ισχύει και σε τέτοιες σαν βοήθεια τότε, ναι. Ένα δεύτερο είναι αυτό. Και ένα τρίτο νιώθω, πώς να σου πω, σαν να ήμουν παίχτης σε ομάδα γάμα εθνικής και να έρχομαι να τη δω τώρα που παίζει Ευρώπη. Γιατί ήταν μια ιδέα η οποία ήταν πρωτοποριακή, είχε να δώσει, είχε περιθώρια εξέλιξης και όσα περιθώρια εξέλιξης, ακόμα και αυτά που είχα στο μυαλό μου, εγώ τα ξεπέρασε. Σαν Quiz Ball, σαν ιδέα, σαν. Λοιπόν, πάντως στο γενικότερα για το Quiz Ball, όπως και να έχει και να μην το παρακολουθείς, είσαι παίκτης manager, Αντώνη. Δηλαδή ήταν ο αρχικός λόγος που πρωτοήρθες. Δηλαδή εμείς εκεί γνωριστήκαμε. Στην κοινότητα του football manager, ωραία. Αυτό το βοηθάει πολύ στο πάρα πολύ. 100%. Πάρα πολύ. Και σας βοηθάει γιατί είναι από τις περιπτώσεις της σπάνιας που βλέπω τώρα μια τριπλέτα που όλη έχει τη σχέση με το manager. Καλά, αυτός τώρα τριτοξάδερφος είναι εδώ. Εντάξει, παίζετε όλοι. Σταμάτα βρε, έχω να παίξω χρόνια, αλήθεια λέει, τα τελευταία 3-4 δεν παίζω. Παίζετε όλοι. Πόσες τριπλέτες εδώ είναι μανατζερικοί? Μεγαλώσαν. Εντάξει, εδώ είμαστε για να παίξουμε Quiz Ball Cup, κύριοι. Και εσείς είστε ο τελευταίος προημιτελικός. Έχετε ένα πολύ μεγάλο προβάδισμα γιατί ξέρετε και οι δύο και αυτό που συμβαίνει και το ελάττωμα, αν θέλετε, του συστήματος αντίστοιχο όπως ήταν και στο Μουντιάλ. Είναι ότι ξέρετε. Δεν θα έπρεπε, ίσως. Εντάξει, παιδιά, δεν γινόταν. Αλλιώς δεν θα είχαμε Quiz Ball Cup. Αν δεν γινόταν αυτό, δεν θα είχαμε Quiz Ball Cup. Μόνο μου φες προς τη FIFA. Τώρα εμείς μας έβαλε η FIFA, αν θες να ξέρεις, για να τραβήξουμε λίγο τα φώτα, να ρίξουμε λίγο κάτι και σε εμάς, να ησυχάσουν λίγο αυτοί, να πέσει σε εμάς. Υπάρχει δάκτυλος Ινφαντίνο στο Quiz Ball. Πάμε. Αυτό. Ωραία. Οπότε, εσείς, για να μιλήσουμε τώρα ρεαλιστικά, εσείς οι δύο, αν σήμερα μαζέψετε 7 πόντους και πάνω, προκρίνεστε και οι δύο. Αυτή είναι η φάση. Όπως είπατε σωστά. Μπορούμε απλά να φύγεις, να πας να κάτσεις εκεί, να κάτσουμε έτσι και να απαντάμε παρέας ερωτήσεις. Όποιος έχει παίξει goal και over 6,5 έχει πληρωθεί από τώρα. Όπως είπατε, βασικά off camera είναι το Σουηδία-Δανία. Το 2-2 γίνεται το τέτοιο. Τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι, παιδιά, εδώ δεν είναι Σουηδία-Δανία τα κανονίζουμε και περνάμε, γιατί εδώ πρέπει να σκοράρετε και πρέπει να ξέρετε. Και το πράγμα είναι δίκαιο γιατί σε όλα τα quiz υπάρχουν, σε όλους τους προημιτελικούς, οι ίδιοι πόντοι πάνω στο τραπέζι και εσείς πάτε να κάνετε το καλύτερο δυνατό και για τον εαυτό σας αλλά και σε σχέση με τον αντίπαλό σας. Με λίγα λόγια, το απολαμβάνετε, αλλά στο βάθος πρόκριση. Δεν έχει σημασία. Σαν το Γιαμάλ. Έτσι. Δηλαδή νίκη ήττα, δεν απολαύστε το, πάρτε πόντους γιατί παίζει και πρόκριση και για τον χαμένο. Ναι. Το οποίο βέβαια έχει επικοινωνηθεί και στους υπόλοιπους προημιτελικούς και κάποιοι το ακολούθησαν, κάποιοι όχι, αλλά αυτό είναι το Quiz Ball Cup. Οπότε θα πρότεινα, Χρήστο, να δούμε το βίντεο των κανόνων και επιστρέφουμε για τη ρήψη του νομίσματος. Καλώς ήρθατε στο δεύτερο Quiz Ball Cup, ένα knockout τουρνουά ποδοσφαιρικών γνώσεων βασισμένο στο γνωστό μας παιχνίδι, το Quiz Ball. 6 παίχτες έχουν μπει στο bracket με μοναδικό σκοπό να φτάσουν στο μεγάλο τελικό και να κατακτήσουν τον τίτλο του Quiz Ball Master. Στα προημιτελικά και τα ημιτελικά, η δομή του παιχνιδιού είναι απλή. 16 ερωτήσεις χωρισμένες σε 8 κατηγορίες, εκ των οποίων οι 5 σταθερές και οι 3 μεταβλητές από παιχνίδι σε παιχνίδι. Κάθε ερώτηση δίνει από 1 έως 3 πόντους σε περίπτωση που απαντηθεί σωστά, ανάλογα με τη δυσκολία της. Ενώ οι παίχτες έχουν από 2 βοήθειες. Τη βοήθεια του διπλασιασμού, την οποία μπορούν να επιλέξουν πριν ακούσουν μία ερώτηση, ώστε να πάρουν τους διπλάσιους πόντους από αυτήν, αλλά και τη βοήθεια του 50-50, η οποία δίνει 2 πιθανές απαντήσεις, αλλά μετατρέπει αυτόματα οποιαδήποτε ερώτηση σε ερώτηση 1 πόντου.
Σε περίπτωση ισοπαλίας μετά τις 16 ερωτήσεις, οδηγούμαστε σε ξαφνικό θάνατο. Στο σημερινό επεισόδιο, ο Μάμπα θα αντιμετωπίσει τον Αντώνη Τσακαλέα και εμείς θα μάθουμε την τετράδα των ημιτελικών. Με τον νικητή να περνάει απευθείας και τον ετοιμένο να πρέπει να μαζέψει τουλάχιστον 7 πόντους, ώστε να περάσει τον Μανώλη Κωνσταντάρα και τον Ηλία Γαλανόπουλο και να προκριθεί ως ο καλύτερος χαμένος των προημιτελικών. Είμαστε έτοιμοι? Πάμε να ξεκινήσουμε. Πάμε να παίξουμε Quizball. 2 προημιτελικούς το έψαχνα. Στον τρίτο το βρήκα. Κράτησα ένα κέρμα από την Αμερική, ρε Γιάννη. Ωραίο. Λοιπόν, διαλέγει ο πιο παλιός. Επομένως, Γιάννη, διαλέγεις κορώνα γράμματα. Πάμε κορώνα. Γράμματα. Πουλί. Ωραία. Άρα διαλέγει ο Αντώνης. Επομένως, Αντώνη, διαλέγεις. Θα παίξεις πρώτος ή δεύτερος? Δεύτερος. Αμάν. Αλλαγή ταμπλό. Πάμε. Ξεκινάω. Ξεκινάς. Καλώς ήρθατε στον προημιτελικό. Σας βρήκαμε. Βάλτε στρατηγική στο παιχνίδι σας. Εντάξει. Έχω να καταγγείλω πριν ξεκινήσω ότι ναι. μας φάγατε τα logo quiz. Δεν υπάρχουν σήμερα. Αλλά έχετε μια άλλη κατηγορία που μου αρέσει πολύ και πληρώνει και διαράκι. Θα ξεκινήσω με ένα club combo που έχοντας την πόλη και μπάλα θεωρώ θα βρω ένα παίκτη ανάμεσα σε δύο ομάδες. Για σεφτές στο σημερινό παιχνίδι και για το πιθανό 2-0. Γιάννη, θέλουμε να μας πεις έναν παίκτη ο οποίος έχει φορέσει τα χρώματα της Μίλαν και της Τότεναμ. Μίλαν Τότεναμ. Αν σου ανεβάζει την πίεση, ο Αντώνης γέλασε σαν να λέει εντάξει, ΑΒ. Σίγουρα θα έχει πολλούς τώρα και θα σκαλώνω. Λοιπόν, λες να έχει παίξει. Όχι, ο Μπετανκούρ λες να πέρασε. Θα μπορούσε, αμυδρά να τον θυμάμαι στη Μίλαν. Σίμονς, όχι. Σολάνκι, χρόνο έχουμε, είμαστε άνετοι. Ριτσάρλισον, όχι. Από την ομάδα τώρα δεν μου έρχεται κάποιος πλην του Μπετανκούρ που δεν παίρνω όρκο ότι έπαιξε Μίλαν. Τώρα σε πιο παλιά, Κέιν, Σον. Δεν πρέπει να ζοριστώ τόσο, θα είμαι ειλικρινής. Είναι κατηγορία που συνήθως από το σπίτι βρίσκω. Δεν έχω άλλα με τον Μπετανκούρ που δεν είμαι πολύ σίγουρος. Δίνω ένα μικρό ποσοστό, αλλά δεν είμαι πάρα πολύ σίγουρος. Θα κλειδώσω Μπετανκούρ. Κλειδώσαμε. Για πάμε. Το λοιπόν, Μπετανκούρ. Θα έλεγα ότι μια προφανής και καλή απάντηση και πρόσφατη και φρέσκια θα ήταν ο Λούκα Μόντριτς. Σίγουρα θα ήταν. Δεν μου ήρθε ποτέ. Άλλες απαντήσεις θα ήταν ο Κάιλ Γουόκερ. Ποτέ δεν θα μου ερχόταν. Ο Έντγκαρ Ντάβιτς. Ποτέ. Ο Ζίγε. Ο Κέβιν Πρινς Μπόατενγκ. Ο Μπετανκούρ. Αλλά όχι ο Μπετανκούρ. Γιάννη μου, χάνεις την ερώτηση και το 0-0 παραμένει. Δοκάρι και έξω. Αλλαγή ταμπλό. Πάμε. Λοιπόν, Αντώνη, δεν πιστεύω να έχεις κουριάσει. Όχι. Τι κάνουμε σε στρατηγική? Ακολουθώ τα βήματα, το club combo. Mirroring για τον Αντώνη και διεκδικώντας και αυτός 2 πόντους και να κάνεις εσύ τον σεφτέ, Αντώνη, τα clubs που θα ακούσεις είναι τα εξής. Πολίτες και Manchester City και Internazionale Milan. Ίντερ δηλαδή και Manchester City. Ίντερ και Manchester City. Η Manchester City τα τελευταία χρόνια έχει κάνει 535.000 μεταγραφές. Έχει όμως πάρει παίχτη από εκεί ή ποιον μπορώ να συνδυάσω? Ναι. Έχει παίξει. Έχει αλλάξει και αυτός 500 ομάδες. Η Manchester City έχει παίξει τον Μπαλοτέλη, ο οποίος έχει παίξει και σε καμιά 35 ομάδες ακόμα. Η πρώτη μου σκέψη είναι εκεί. Μήπως έχει πάει και στην Ίντερ. Μήπως έχει περάσει από την Ίντερ. Είναι πολλές φορές που δεν έχω εμπιστευτεί το ένστικτό μου και την έχω πληρώσει και ας το κάνω και μια φορά ας το πληρώσω. Θα πάω με Μπαλοτέλη. Πληρώνει το τίμημα με Μπαλοτέλη ο Αντώνης. Ναι. Οκ, κλειδώσαμε Super Mario. Τι λες, Γιαννάρα? Πάμε 100%. Η λίστα των παιχτών που ψάχνουμε, η αλήθεια είναι ότι είναι μακροσκελής και λίγο μεγαλύτερη από την και λίστα με το του που θα πεις ονόματα θα αρχίσουμε αχ και αυτός, αχ και εκείνος. Και ο Μάριο Μπαλοτέλη βρίσκεται στη λίστα, Αντώνη. Ωραία. Είναι σωστή απάντηση. 2-0 στο σημερινό μάτς. Δώσε μερικούς ακόμα. Πολλά ονόματα όπως Καϊσέδο, Κανσέλο, Τζέκο, Γιόβετιτς, Κολάροφ, Κόβασιτς, Πιζάρο. Άμα πήγαινε λίγο στα Βαλκάνια, έχει. Πατρίκ Βιηρά, ο Ντάμπο. Ουσμάντα Μπο. Παλιός. Ναι. Είχε πολλούς. Αλλά νομίζω ότι ο Super Mario ναι. ήταν ο Μόντριτς της δικιάς σου ερώτησης. Μου ήρθε πιο έστω. Αντώνης το έγραψε κατευθείαν. Ναι. Είναι αυτό που είπα στον Εμίλιο, ότι θα βγουν οι ερωτήσεις και θα είναι νεράκι ή θα ζοριστούμε. Για να δούμε. Συνεχίζουμε, Γιάννη.
Θα πάω σε ένα φώτο κουιζά σου. Να κάνω σοφτέ. Οκ. Φωτογραφία θα δεις. Και πριν γέλασε. Δεν μου αρέσει, γελάει πάντα. Πορτρέτο θα δεις. Ποδοσφαιριστή θα δεις. Και καλείσαι να μας πεις ποιος είναι ο εικονιζόμενος ο Δεν λέγω οποίος... καλά, μάλλον ο Επαλέ θα από στον μακριά, φέρω. Θα στον αλλά- φέρω. Ποιος είναι ο εικονιζόμενος ο οποίος έχει αγωνιστεί σε 5 διαφορετικές ελληνικές ομάδες. Ναι, σε Άρης, Ηρακλή, σε Γάλεο και τις άλλες δεν τις θυμάμαι. Ο Επαλέ είναι. Μιλούσο, ο Επαλέ είναι. Καλαμαριά. Ποια μου λείπει. Δεν ξέρω τι σου λείπει, αλλά το Επαλέ δεν ξέρω αν μπορώ να το πιάσω. Θέλω ονοματεπώνυμο. Ζωέλ Επαλέ. Α, είδες το είπε, ρε. Αυτό έλειπε. Κλειδώνουμε. Άντε, κάναμε σε φταί, ναι. Κλειδώσαμε Ζωέλ Επαλέ. Σε φταίς το σκοράρισμα και για τον Γιάννη. Σωστή απάντηση. Και αλλαγή ταμπλό. Πάμε. Φύγαμε, αλλαγή ταμπλό. Συνεχίζω σε Play ID. Το οποίο αν το βρει αποκτά προβάδισμα. Σοβαρό. Λοιπόν, Αντώνη, για το 4-1 στο παιχνίδι θα δεις ένα μπαμπάτσικο βιογραφικό και είμαστε όλοι αυτιά να μας πεις τι βλέπεις. Ω, πάρε φίλε, τι έχεις κάνει εδώ. Λοιπόν, ξεκίνησε από την Μπράγκα. Πήγε Πεναφιέλ. Δανεικός, μετά Ατλέτικο Μαδρίτης 2007-2009. Όσοι ήταν στην Ατλέτικο δεν έπαιξε καθόλου. Το 7 ήταν στην Μπράγκα, το 7-8 στη Θέλτα, το 8-9 στην Αλμπαθέτε, 9-10 Βαγιαδολίδ, 10-14 Ατλέτικο Μαδρίτης με έναν δανεισμό στην Ράγιο Βαγεκάνο. Τσέλσι 14-17, Ατλέτικο Μαδρίτης 17-20, Μινέιρο 21-22, Γούλφς 22-23, Μποταφόκου Γκρέμιο. Δεν μου λέει τίποτα. Είμαι στα ίδια μαύρα σκοτάδια. Στην Γκρέμιο. Παίχτης που να κατέληξε στην Γκρέμιο το 24 και να έχει παίξει στην Τσέλσι μια τριετία κιόλας. Μια τριετία στην Τσέλσι. Κάτσε ρε φίλε. Ποιος είσαι? Ατλέτικο Μαδρίτης, Τσέλσι, Ατλέτικο Μαδρίτης. Δεν μπορεί. Θα εκνευριστώ. Θα γελάσω όταν πω δεν το ξέρω και μου πείτε ποιος είναι. Τι σε διευκολύνει και τι σε μπερδεύει γενικά, από πού το ξεμπλέκεις, Αντώνη? Η διαδρομή Ατλέτικο, Τσέλσι, Ατλέτικο από το 10 μέχρι το 20 είναι πολύ χτυπητή και με οθεί να πάω στο 50-50. Αρχίζει και μπαίνει στο μυαλό μου γιατί λέω δεν μπορεί, έστω και μισό θα το σώσω. Κάτι θα σώσω από αυτό. Θα πάω στο 50-50. Θα έχουμε χρήση βοήθειας? Ναι. Κλειδώσαμε χρήση βοήθειας. Αυτομάτως διεκδικείς 1 αντί για 2 πόντους, Αντώνη, και οι πιθανές απαντήσεις είναι οι εξής. Α. Φιλίπε Λουίς. Β. Διέγκο Κώστα. Τον Φελίπε Λουίς δεν τον θυμάμαι με φανέλα της Θέλτα. Τον Διέγκο Κώστα τον θυμάμαι με φανέλα της Θέλτα. Πρέπει να ήταν στη Θέλτα τη σεζόν που ήταν και ο Κάς, ο Διέγκο Κώστα. Θα πάω με Διέγκο Κώστα. Κλειδώνουμε Διέγκο. Ναι. Κλειδώσαμε Διέγκο. Γιάννη, σε ακούω. Εγώ γράψω το χαρτί μου Φελίπε Λουίς. Λουίς Φελίπε έγραψε, δεν το θυμόμουν όταν ήταν ανάποδα. Τώρα με το 50-50 θα άλλαζες? Τώρα τα info αυτά να τον έχει εικόνα με φανέλα της Θέλτα, τον έχει εικόνα. Μπορεί να είμαι και Εγώ εκτός, είμαι να έχω μπερδέψει κάτι. Λοιπόν, Αντώνη, η χρήση της βοήθειας σου βγήκε σε καλό. Είναι σωστή απάντηση. Είναι ο Διέγκο Κώστα ο παίκτης που ψάχνουμε. Κατευθείαν πήγε το μυαλό μου, άρχισα να διαβάζω τις ομάδες και επειδή θυμόμουν ότι ήταν δίδυμο με τον ΟΚΑ στη Θέλτα, λέω δεν μπορεί να πέφτω έξω. Ναι, άμα έχει εικόνα, έχει εικόνα. Ναι, δεν έχω μπορεί να είναι εικόνα. τόσο random. Γι' αυτό. Αλλαγή ταμπλό. Αλλαγή ταμπλό, κύριε. Τι κάνουμε? Λοιπόν, τι κάνουμε, χάνουμε. 3-1 νομίζω χάνουμε. Σωστά. Σωστά. Άμα κάνουμε κι εμείς ένα mirroring. Player ID, λοιπόν, Player ID. για να ισοφαρίσεις, Γιάννη, στο παιχνίδι και για το 3-3 θα δεις αυτό. Πάλι με βραζιλιανάκια βλέπουμε. Πω. Μινέιρο 9-10, Σάντος 10-12, Πόρτο 12-15, Ρεάλ 15-17, 17-19 City, Γυρολόγος of the Gods, 19-25 Juventus και 25 μέχρι σήμερα Φλαμέγκο. Βραζιλιανάκι. Πες είναι αυτό. Όχι, ο Αλεξάνδρο. Πόρτο πρέπει να παίξει. City. Juventus έπαιξε σίγουρα αρκετά. Είχε και ένα άλλο, sorry για την έκραση, ένα άλλο λιμάρι έτσι μπαγκάκι. Και ο Ντανίλο, Juventus σίγουρα αρκετά χρόνια. Ρεάλ γιατί νομίζω ότι πέρασε, Φλαμέγκο. Ντανίλο ή Σάντρο, δεν το θυμάμαι City με τίποτα, ούτε στη Ρεάλ το θυμάμαι. Θα πάμε Ντανίλο. Κλειδώνουμε, είναι απάντηση που κλειδώνουμε. Ναι. Κλειδώσαμε Ντανίλο. Το 50-50 που δεν πήρες θα σου έδινε Α. Ντανίλο.
Β. Φερναντίνιο. Φερναντίνιο, μισό. City το θυμάμαι. Ρεάλ δεν το θυμάμαι. Ούτε εγώ. Έλα, δώσ' το. Ισοπαλία στο σημερινό μάτς, κύριε. Σωστή απάντηση. Πάμε. Αλλαγή ταμπλό. Βρήκα στο μυαλό μου τον Ντανίλο και είχα χρόνο να σκεφτώ ποια θα είναι η επόμενη κατηγορία. Δεν έφτιαξε στρατηγική δηλαδή. Ναι. Και για ψυχολογία μόνο θα πάω σε μονή, θα πάω στην ιστορία 1. Λοιπόν, Αντώνη, για να περάσεις ξανά στο σκορ και το πιθανό 4-3, θέλουμε να μας πεις από ποια ομάδα απέκτησε τον Σοκράτη Παπασταθόπουλο η Μπορούσια Ντόρτμουντ. Η Ντόρτμουντ από πού τον πήρε. Τζένοα, Μίλαν ή Μίλαν Τζένοα. Και Μίλαν έπαιξε και Τζένοα έπαιξε. Άρσεναλ έπαιξε μετά. Όχι από Τζένοα. Από Μίλαν πήγε. Μίλαν Ντόρτμουντ. Θα ρισκάρω και θα πάω Μίλαν. Κλειδώνουμε Μίλαν. Ναι. Κλειδώσαμε Μίλαν. Η Μπορούσια, κύριοι, ψώνισε και πήρε το Σοκράτη από τη Βέρντερ Βρέμις. Λάθος απάντηση για τον Αντώνη. Το σκορ παραμένει ως έχει. Αν το θυμώσουν σαν σταθμό τη Βέρντερ, έβγαζε νόημα να έχει ψωνίσει από... Δεν την έβαλα καθόλου, είδες. Λοιπόν, ανασούλα πήραμε, αφού είμαστε στην ισοπαλία. Οπότε μπορώ να ρισκάρω λίγο. Εγώ θα παίξω μια ιστορία 2. Και για να περάσεις πρώτη φορά μπροστά στο σκορ, Γιάννη, και με 2 πόντους διαφορά μάλιστα, θέλουμε να μας πεις ποια ήταν η πρώτη Ιταλική ομάδα που αγωνίστηκε ο Ερνάν Κρέσπο. Όπα. Η Πάρμα είναι το προφανές. Έχει παίξει και Λάτσιο. Έχει παίξει Λάτσιο πριν την Πάρμα ή μετά. Οπότε, στάνταρ 50-50 δεν παίρνουμε, θα είναι Πάρμα Λάτσιο. Αν δεν το λούζω, πρέπει να έχει παίξει και Λάτσιο. Θυμάμαι να παίζω μάνατζερ τώρα, Αντώνη, του 97 από τα πρώτα μάνατζερ, championship manager τότε. Γιατί έχω εικόνα να τον έχουμε γαλάζει για τον Κρέσπο στη Λάτσιο. Και πάντως εννοείται ότι έχεις και το 50-50. Δεν θέλω, αυτά θα μου δώσει. Σου πω εγώ τι θα μου δώσει. Λάτσιο και Πάρμα θα μου δώσει. Θα ρισκάρω με τη Λάτσιο. Απάντηση που κλειδώνουμε. Κλειδώνω. Κλειδώσαμε Λάτσιο. Το 50-50 που δεν πήρες, Γιάννη, έδινε Α. Πάρμα. Β. Ίντερ. Πάρμα. Και είναι λάθος η απάντηση της Λάτσιο. Αναστασία. Πήγε Λάτσιο το 2000 και μια τετραετία πριν, από το 96 μέχρι το 2000 ήταν στην Πάρμα. Τι χαζούλης. Πάμε, αλλάξτε θέσεις, κύριοι. Για το φινάλε του πρώτου γύρου, Αντώνη. Θα το αφήσεις ισόπαλο το αποτέλεσμα. Θα πάω για τα πολλά. Θα κάνω all-in. Όχ. Ναι, θα πάω γεωγραφία 2 διπλασιασμό. Μια κίνηση, μας ξάφνιασες λίγο. Επομένως, Αντώνη, για 4 πόντους στην κατηγορία της γεωγραφίας και ουσιαστικά για να κλειδώσεις την πρόκρισή σου στα ημιτελικά. Έτσι, γιατί φτάνεις τους 7 πόντους. Ναι. Θέλουμε να μας πεις, σε ποια πόλη της Αγγλίας βρίσκεται το Loftus Road Stadium. Πόλη θέλουμε. Θέλουμε πόλη. Loftus Road. Πού το είδα πρόσφατα. Μου ακούγεται τόσο εύκολο. Το είδα κάπου πρόσφατα ότι είναι από τα παλιότερα γήπεδα. Παλιότερη κερκίδα ήταν εκεί, κάτι τέτοιο. Πού το είδα, όχι. Δεν έχω... Πάρε το χρόνο σου. Στο τέλος της ημέρας μία πόλη θέλουμε, έτσι, θυμίζω. Ναι. Δεν ξέρω με ποιο σκεπτικό θα μπορούσε να απαντήσεις. Το σκεπτικό του Λονδίνου έχει 35 γήπεδα. Κατάλαβες. Οπότε θα πω Random Λονδίνο και θα το κλειδώσω εκεί και αν είναι καλός ο Θεούλης μαζί μου, οκ. Ο Θεούλης εδώ είναι. Κλειδώσαμε Λονδίνο. Ναι. Τι λες, Γιάννη? Πασίγνωστο γήπεδο. Νομίζω ότι αν είναι Λονδίνο σε VR θα πέσω από τα σύννεφα. Οπότε θεωρώ ότι αυτό είναι το θέμα. Βάσει λογικής. Ναι. Δεν είναι. Είναι πολύ γνωστό. Θα τραβήξω τα μαλλιά μου όταν πει στην ομάδα. Κύριοι, είμαστε στην ευχάριστη θέση, εμείς οι viewers που σας απολαμβάνουμε να παίζετε, να δούμε τον Slot Mamba να πέφτει από τα σύννεφα. Σωστή απάντηση και 4 πόντοι για σένα, Αντώνη. Σφίξα. Λονδίνο, το γήπεδο της QPR, χτισμένο το 1904. Και έχουμε πρόκριση, κύριοι, έτσι. Αυτή τη στιγμή ο Αντώνης παίζει άνετα. Έχουμε άλλο διακύβευμα τώρα. Δηλαδή, ο Αντώνης θα κερδίσει, θα χάσει, απλά περνάει. Δεν έχει διαφορά. Ο Αντώνης αυτή τη στιγμή
είναι περασμένος. Γίνεται φιλικό προετοιμασίας. Δεν γίνεται να πω σε κάποιον, ξέρεις τι, έχω πάει ημιτελικό στον Εμίλιο, έχω παίξει 3 φορές, έχω παίξει και ημιτελικό. Τις 2 πρώτες έχασα, αλλά δεν έχει καμία σημασία. Δεν γίνεται. Παίζουμε για την νίκη, πάμε αλλαγή θέσης. Θα πάω λίγο safe τώρα. Να μαζέψω ένα πονταλάκι ακόμα εγώ. Θα πάρω το photo quiz το πρώτο. Λοιπόν, η φωτογραφία που θα δεις Το έχουμε το. Έλα, αυτό είναι για μισό. είναι αυτή. Δεν βλέπω. Ο Αμπρέου είναι. Ο Αμπρέου πρέπει να είναι χωρίς να βλέπω καλά. Και η ερώτηση που προκύπτει δεν είναι ποιος είναι ο εικονιζόμενος, αλλά σε ποια ελληνική ομάδα έχει αγωνιστεί. Στον Άρη. Κλειδώνουμε Άρης. Κλειδώσαμε Άρης. Λίγο πιο κοντά ο Σλοτ Μάμπα στην πρόκριση. Σωστή απάντηση. Άψογοι κύριοι. Αλλάξτε θέσεις. Λοιπόν, στρατηγικά τελείως, από τη στιγμή που πήρε τα 2 photo quiz, θα πάω και στο δεύτερο της γεωγραφίας εγώ για να έχουμε 3 κατηγορίες να παίξουμε μπάλα μετά. Θα πάω στη γεωγραφία 1. Λοιπόν, Αντώνη μου, για ακόμη έναν πόντο, πες μας, σε ποιο νομό εδρεύει η Μαρκό? Σε ποιο νομό, δεν είμαι ακόμα. Νομό. Νομός Αττικής. Θέλω απάντηση, δεν θέλω ερώτηση. Σωστό. Θα πάω νομό Αττικής. Κλειδώσαμε νομό Αττικής. Ναι. Αντώνη, συνεχίζεις περήφανα τη διαδρομή σου στο σημερινό μάτς. Ακόμη ένας πόντος. Σωστή απάντηση, νομός Αττικής. Έτσι πως το πήγα στρατηγικά, δεν έχω κανένα παράπονο ότι από τη γεωγραφία πήρα 5 πόντους. Είναι κομπλέ. Σου φέρθηκε καλά. Ναι. Σου φέρθηκε καλά. Τι κάνουμε? Πάμε, top 5. Top Το 5. 1 ή το 2 θα τα αφήσω στον Αντώνη. Το 1 ή το 2 να πάρω. Εγώ με το 1 θα ξεκινούσα. Ωραία, πάμε στο 1. Έτσι πως το βλέπω. Φύγαμε. Λοιπόν, Γιάννη, διεκδικώντας έναν ή και 2 ή και 3 πόντους, Γιάννη, στην κατηγορία top 5, θέλουμε να μας πεις ποιοι είναι οι 5 Ισπανοί προπονητές με τα περισσότερα μάτς στην ελληνική Super League. Αντώνης, αθλητικός δημοσιογράφος, νομίζω δεν το έχει αυτό. Πάμε τώρα έτσι σιγά σιγά. Σιγά σιγά, έτσι. Πάμε με τη Λίμπαρ. Κλειδώνουμε με τη Λίμπαρ. Δεν ξέρω πολλούς, αυτούς που ξέρω θα πω και το σταυρό μας. Κλειδώσαμε Χωσέ Λουίς. Ο Χωσέ Λουίς με τη Λίμπαρ αριθμεί 78 μάτς. Σωστή απάντηση, θέση νούμερο 4. 4. Πάμε. Ο Μίτσελ του Ολυμπιακού. Εδώ λίγο να αναφέρω για την ιστορία από πηγές Transfermarkt, γιατί εκεί πέρα υπολογίζουν διαφορετικά την κανονική διάρκεια και τα play-offs. Εμείς τα έχουμε συνολικά... Οκ. Πάμε Μίτσελ, πάλι του Ολυμπιακού. Κλειδώνουμε. Κλειδώσαμε Μίτσελ. Μίτσελ, με λίγα μάτς. Λίγα, Περισσότερα από το Μεντιλίμπαρ. Ουφ. Είναι σωστή απάντηση. Θέση νούμερο 3, 83 μάτς. Βαλβέρδε. Κλειδώνουμε Ερνέστο. Κλειδώνουμε. Κλειδώσαμε Ερνέστο. Τι λέτε? Εντάξει, ναι. Μπορεί και 1, νούμερο 1. Νομίζω ότι. Κοίταξε, αν έχει 83, ο Μίτσελ 78, πρέπει να έχει λίγα παραπάνω. Στο μυαλό μου είναι λίγα παραπάνω. Ο Ερνέστο Βαλβέρδε, λίγα παραπάνω, έχει παιχνίδια. Είναι σωστή απάντηση και με 90 μάτς, θέση νούμερο 2. Ωραία, να φύγουμε λόγω τον Ολυμπιακό. Είπαμε 3. Κι άλλος θα έχει. Ο Πάοκ, Ισπανό. Λουτσέσκου πολλά χρόνια. Πιο πριν, Ισπανό. Η ΑΕΚ. Μάνολο Χιμένεθ. Πάμε. Κλειδώνουμε. Ναι. Κλειδώσαμε Μανόλο Πρώτος Χιμένεθ. μάλλον είναι. Μάτς στον αριθμό 141, θέση νούμερο 1, σωστή απάντηση και ο Σλοτ Μάμπα σκέφτεται τι και πώς θα τσαλακώσει. Ωραία. Λογικά δεν θα ρισκάρω. Πες μου, λέγω, έχω βρει 1, 2, 3, 4, ψάχνουμε τον πέμπτο. Σωστά. Σίγουρα δεν ρισκάρω, δεν έχω κάνει. Όχι, πάμε. Δεν θέλω να κάψω καν το μυαλό μου και να. Κλειδώνεις εξάποντο, κλειδώνεις δίποντο, φτάνεις στους 6 και είσαι τώρα, περιμένεις τις οθόνες να δεις τι γίνεται, αν και μπορείς να μαζέψεις κι άλλους, αλλά είσαι σε καλό δρόμο για την πρόκριση. Ωραία. Πες μου τώρα τι θα μπουμπούνιζες. Αν θα μπουμπούνιζες, δεν ξέρω. Δεν έχω καν όνομα. Ναι. Αντώνη. Ήταν οι πρώτοι που μου ήρθανε. Και μετά το κλείσα. Δηλαδή ήταν σαν να την έπαιξα την ερώτηση. Ακριβώς το ίδιο θα έκανα. Η αλήθεια είναι ότι είναι φιγούρα, έτσι τον γνωρίσαμε και από κοντά. Όχι. Είναι σε ομάδες περιφέρειας. Τουλάχιστον εμείς τον πετύχαμε στον Πανσεραϊκό. Με 55 μάτς είναι ο Χουάν Φεράντο. Ποτέ. Ναι, ρε, έχει 3 θητείες στο Βόλο. Ποτέ. Δεν το ξέρω. Δεν παρακολουθώ έχει Ελλάδα. 3 θητείες στο Αυτά που Βόλο. βρήκα Ναι. για μένα είναι υπέροχος. Αλλάξτε θέσεις, κύριοι. Λοιπόν, Αντώνη,
Πες την αλήθεια. Έχεις μπει σε mood τώρα να κονίσεις λίγο τις δεξιότητες και να είσαι έτοιμος για τον ημιτελικό? Επειδή θα έπαιζα πολύ, όχι πως θα αλλάξει κάτι, θα έπαιζα πολύ διαφορετικά το top 5 με πίεση βαθμών από ό,τι τώρα, που θα το πάρω τώρα. Πώς τα φέρνει, δική σου επιλογή. Βασικά, όχι, εσύ Δική το του. διάλεξες. Κοίτα δει. Το top 5, το ένα το έδωσες εσύ στον Γιάννη. Και Αντώνη, για εσένα κράτησες το εξής top 5. Διεκδικώντας είτε έναν, είτε δύο, είτε και 3 πόντους. Έχει ενδιαφέρον να μας πεις ποιοι είναι οι 5 ποδοσφαιριστές που έχει χρησιμοποιήσει περισσότερο στην καριέρα του ο Ρασβάν Λουτσέσκου. Δεν είναι εύκολο. Ναι, Μα γι' αυτό γελάω. Κοίτα να δεις, και έχει Γι' αυτό ενδιαφέρον γελάω. όμως που έπεσε στον Αντώνη, Γι' καταλαβαίνεις. αυτό γελάω. Λοιπόν, ο ένας είναι ο Αντρίγια Ζίβκοβιτς, που θα πω. Και είναι απάντηση που κλειδώνουμε. Ναι. Ο αρχηγός του ΠΑΟΚ, Αντώνη, με 219 συμμετοχές, είναι σωστή απάντηση και φιγουράρει στη θέση νούμερο 1. Ωραία. Ο επόμενος είναι ο Σβάμπ, ο Στέφαν Σβάμπ. Και κλειδώνουμε. Ναι. Κλειδώσαμε Στέφανο. Συμμετοχές 182. Αρκετές για τη λίστα. Σωστή απάντηση, θέση νούμερο 2. Ο επόμενος είναι ο Τάισον, ο οποίος οριακά πρέπει να είναι 4-5. Κλειδώσαμε Τάισον. Ναι. Τάισον λοιπόν με 148 παιχνίδια δοκάρει και έξω. Όντως. Είναι λάθος 4-5, απάντηση. εκεί πίστευα ότι θα είναι. Θέση νούμερο 6. Ναι. Θες σίγουρα κάτι παραπάνω από το 148. Ο Κωνσταντέλιας δεν έχει. Το Ζίβκοβιτς τον είπαμε. Τώρα προσέχεις γιατί πετιέσαι έξω, έτσι, Ναι. με λάθος Θα απάντηση. πάω στο Βιερίνια. Κλειδώνουμε Αντρέ. Ναι. Κλειδώσαμε Αντελίνο Βιερίνια. Ο Λουτσέσκου Αντώνη τον επέλεξε 161 φορές. Είναι σωστή απάντηση, θέση νούμερο 4. Άρα έχουμε 2 ακόμα που είναι στην πεντάδα. Έχεις βρει ένα Ζίβκο, 2 Ναι. Σφαπ, Ναι. 4 Βιερίνια. Μου Ναι. ήρθε ένας. Θα ρισκάρουμε Κοτάρσκι. Κλειδώνουμε Κοτάρσκι Αντώνη. Ναι. Κλειδώσαμε Κοτάρσκι. Ο Κοτάρσκι Λάθος έκανα. Μάλλον. πετάει τον Αντώνη εκτός ερώτησης. Είναι λάθος απάντηση και είναι και εκτός δεκάδας. Ο Κοτάρσκι. Νομίζω με 128 παιχνίδια. Ναι. 5-10-15 αν έκανε. Ναι. Ανέφερες τον Κωνσταντέλια. Δεν τον Ναι. πίστεψες για πεντάδα Δεν το πίστεψα για πεντάδα γιατί είμαι γύρω στο 150-100. και όμως Αντώνη μου ήταν επιλογή του coach 173 φορές. 173. Θέση νούμερο 3. Ναι. Και κλείνει την πεντάδα Σουρινάμ Μπίσεσβαρ. Διέγκο Μπίσεσβαρ, Αντώνη. Με συμμετοχές 155. Πήγα στο safe στο να βγάλω στο μυαλό μου παίχτες από την πρώτη διετία του Λουτσέσκου γιατί ήταν η διετία. Και λέω Το αν οποίο θα μπορούσε να χρειαστεί. είναι παγίδα, να πεις Ναι. η επόμενη θα... Ναι. Ωραία ερώτηση. Αυτό. Και ενδιαφέρον να βλέπουμε σένα να την απαντάς. Αλλάξτε θέσεις. Για πάμε Γιάννα ρε. Χριστάρα μου, 1 βαθμό θέλω. Και έχω 2 βοήθειες ενεργές. Οπότε θα πάω κοτίστικα, επιτρέψτε μου την έκφραση. Θα πάω Lost Files, έχοντας και το 50-50 ενεργό. Το λοιπόν, δώσε μου 1 ή 2. Ο Αντώνης διαλέγει για μένα. Καλά πήγε. Όχι, πάλι ένα θα πω. Πάλι ένα. Θα δεις μπροστά σου ένα χαμένο αρχείο λοιπόν και μπροστά σου είναι αυτό. Και στο Lost File αυτό, Γιάννη, βλέπεις προπονητές της AC Milan που πέρασαν από τον πάγκο από το 2010 και έπειτα. Πλάκα μας κάνεις, Χριστάρα. Λείπει ένας προπονητής εκεί στα ενδιάμεσα. Λείπει Πλάκα μας ένας κάνεις. προπονητής εκεί στα ενδιάμεσα και καλείσαι να μας πεις ποιος είναι αυτός. Θέλετε να διαβάσω και ποιοι είναι τη λίστα. θες, δεν Ή ξέρω, χρειάζεται? ό,τι θες, πες. Καταρχάς, έχει πάει καψούρα μου Αμορίν. Για κάποιο λόγο τον έχω καψούρα αυτόν. Διάβασε την λίγο τη λίστα περίεργη γιατί δεν την είδα. δεν Λοιπόν, έχω τα από γυαλιά μου. πίσω προς τα μπρος. 10 μέχρι 14 ήταν ο Λεωνάρντο. Ναι. Το 14 πέρασε ο Αλέγκριο, Τασότη, ο Ζέντορφ. Το 15 πήγε ο Πίπο, ο Ιντζάκη. 16 ήταν ο Μιχαήλοβιτς και ο Μπρόκι. Το 17 ήταν ο Μοντέλα. Το 19 ήταν αυτός που ψάχνουμε και ο Τζιαμπάολο. Πιόλι το 24, Φονσέκα το 24, Κοσισάου το 25, Μασιμιλιάνο Αλέγκριο το 26 και Ρούμπεν Αμορίν. Χριστάρα μου, επειδή δεν υπάρχει καμία πιθανότητα μάτς 83
Όχι, δώσ' μου 50. Με 50-50 νομίζω. Ξέρεις, θα σου πω, έχεις την άνεση να μην καλεστείς να ζοριστείς και να ζουπίξεις το μυαλό σου. Γιατί αν δεν είχες βοήθειες, θα αναγκαζόσουν να ζοριστείς. Τώρα έχεις την πολυτέλεια. Δεν θα να το παίξεις βρίσκα αν δεν είχα βοήθεια. Το λέω πολύ ξέρω. ξεκάθαρα αν δεν είχα το 50-50. Σε κάθε περίπτωση, κλείδωσες τη χρήση της βοήθειας. 50-50 λοιπόν. Και οι πιθανές απαντήσεις είναι οι εξής. Α. Κάρλο Αντσελότη. Β. Τζενάρο Γκατούζο. Ρεμπρό Αντσελότη δεν είναι το 78. Γεννηθείς. Κάτουζε. Κλειδώνουμε. Ναι. Κλειδώσαμε Τζενάρο. Κλειδώσαμε και πρόκριση. Και να χειροκροτήσουμε και για την πρόκριση και των δύο σας. Έτσι. Ωστόσο, προφανώς συνεχίζουμε, παίζουμε και από το σπίτι. Πάμε στις επόμενες ερωτήσεις. Κύριοι, κλειδώσατε τους ημιτελικούς. Μένει έξω ο coach Μανώλης Κωνσταντάρας. Συγγνώμη από τον έχουμε, coach να πούμε. έχουμε τους δυο σας. Έχουμε τον Γιάννη το Φρουρό και έχουμε και τον Master of Football. Έτσι, κλειδώσατε τα ζευγάρια των ημιτελικών. Λοιπόν, έχω βάλει δει το γυαλί για Lost Files. Αλλά πείτε μου λίγο τώρα, πείτε μου λίγο. Δεν θέλετε, δηλαδή είναι το ίδιο να λες πήρα το Quiz Ball Cup με 3 νίκες. Όχι. Είναι το ίδιο. Εσύ σαν την Ισπανία. Πρέπει να το πάρεις clean. Θα μείνει στην ιστορία και δεν ξέρεις μέχρι πότε θα το συζητάμε αυτό. Σωστό και αυτό. Θα δεις το άλλο χαμένο αρχείο, το οποίο μου αρέσει σαν λογική, να είμαι ειλικρινής, διότι το χαμένο αρχείο μας δίνει τη δυνατότητα να παίζουμε ανάποδα Παίκτη ψάχνουμε. τα βιογραφικά των παιχτών. Όχι. Γνωρίζουμε ότι είναι το βιογραφικό Πιανού. του Βιντάλ και θέλουμε να μας πεις ένα σταθμό που λείπει. Λοιπόν, Αρτούρο Βιντάλ. ο Αρτούρο Βιντάλ ξεκίνησε από την Κόλο-Κόλο. Πήγε στη Leverkusen, μετά πήγε στη Juventus, μετά πήγε στην Bayern, μετά στην Μπαρτσελώνα, μετά κάπου πήγε στον κορονοϊό και μετά γύρισε σε Φλαμέγκο Παραναένσε για να κλείσει τίμια την καριέρα του μετά από 19 χρόνια από τον τεμπούτο του στην Κόλο-Κόλο. Μετά την Μπαρτσελώνα, πού πήγε ο Αρτούρο Βιντάλ? Θα το βρεις Αντώνη, εύκολο είναι. Δεν μου πάει καν το μυαλό. Δεν είναι ένα Υπάρχει και κενό. το Πάσο, αν θες. Δεν ξέρω. Πάω Πάσο, δεν. Πάσο. Ο Μίχλη. Ναι. Και έβαλα και τα γυαλιά κιόλας. Πάσο για τον Αντώνη, ο Μίχλη και Θολόπιτα. Για μένα είναι εύκολο. Τον έχω εικόνα πολύ και δεν λείπει αυτή η ομάδα. Για ρίξε Γιάννη. Ίντερ. Επιβεβαιώνω, Ίντερ είναι η σωστή απάντηση. Χριστάρα μου αναγκαστικά. Θέλοντας και εμείς θα πάμε στο ποιος λείπει. Το παίξαμε πολύ structured το παιχνίδι σήμερα. Δεν είχαμε. Δηλαδή σβήναμε κατηγορίες. Μία ο ένας, μία ο άλλος. Ναι. Ωραία. Ποιο να παίξω, Αντώνη, το ένα ή το δύο? Μην χαλάσουμε το σερί τώρα. Πάλι το ένα, δεν Το είναι. ένα, Εγώ μ' πάντα αρέσει. το ένα ξεκινάω. Και παίρνω και διπλασιασμό. Αν βρω ένα, παίρνω δύο. Αν βρω δύο, παίρνω τέσσερα. Αν βρω τρεις, παίρνω έξι. Σωστά. Πολύ ωραία αλλαγή στο quiz ball αυτή. Πολύ μ' αρέσει. Γιάννη, ξεκλειδώνουμε την κατηγορία και θα δεις μπροστά σου προημιτελικό καλή ώρα. Champions League 2025-2026. Δώσ' μου και καμιά μπάρτσα τώρα. Η Bayern υποδέχεται τη Real Madridis και την κερδίζει 4-3. Τι θες να δεις? Ρεάλ καλύτερα θα ήθελα να δω. Έχω καλύτερη εικόνα από Ισπανία. Α, τα δύο μπακ και το. Ωραία. Ναι. Θα δεις Βασίλισσα, πες μας τι βλέπεις. Λοιπόν, βλέπουμε στο τέρμα το Λούνιν. Κεντρικό δίδυμο στην άμυνα Ρούντιγκερ Μιλιτάο, λείπουν το αριστερό και το δεξί μπακ. Μπέλι Βαλβέρδε και κάποιο στο κέντρο. Βίνι Εμπαπέ, Μπραχίμ Δίας μπροστά. Ψιλοορθολογικά θα πάω. Αριστερό μπακ θα ξεκινήσω και θα κλειδώσω τον Καρέρας. Στο κέντρο, εκεί προς το τέλος της χρονιάς, έχει αρχίσει να παίζει βασικός. Θα μου κάνει εντύπωση να είναι βασικός εδώ, ο Πιτάρτς στο κέντρο. Να κατέβει με Πιτάρτς στο κέντρο, όχι. Να κατέβει και ο Καμαβιγκά πήρε την κόκκινη και νομίζω είχε μπει αλλαγή, άρα δεν είναι ο Καμαβιγκά. Να είναι ο Τσουαμενί, λογική λέω ότι είναι ο Τσουαμενί. Δεξί μπακ πέρυσι στη Ρεάλ, ποιος έπαιζε? Έλαντε. Δεξί μπακ στη Ρεάλ, ρε φίλε, ποιος μπορεί να ήταν? Γιατί έχω τέτοιο κενό. Πάμε Καρβαχάλ, ό,τι είναι. Είναι απαντήσεις που κλειδώνουμε. Καρέρας, Καρβαχάλ, Τσουαμενί. Κλειδώσαμε. Γιάννη, ευτυχώς για σένα και πολύ σωστά προκρίθηκες νωρίτερα. 0-3 Όντως. και η μπάλα βρίσκει το πουλί. Για πες. Στο δεξί άκρο της άμυνας, Τρεντ Αλεξάντερ Άρνολντ. Το ξέχασε τέλος. Αριστερός οπισθοφύλακας, Μεντί. Και στο κέντρο, ο Τούρκος Ο Αρντά. Αρντά
Γκιουλέρ. Ωραία, καλά που περάσαμε από πριν. Ωραίο διπλασιασμό πήρα, 2x0. 2x0. Πλαστογραφούν τα γκάλοπ και λένε ερώτηση 0. Ευτυχώς προκρίθηκε νωρίτερα. Στα 3. Πω, φίλε. Δεν το περίμενα. Έχουμε νικητή στο σημερινό παιχνίδι, έτσι, και αυτός είναι ο Αντώνης. Συγχαρητήρια, Αντώνη. Και για φινάλε, στην κατηγορία ποιος λείπει, Κερασάκι ψάχνουμε. καλείσαι να βρεις το κερασάκι. Καλή ώρα, προημιτελικός, ξανά, Ο άλλος. την ίδια σεζόν 2025-2026, η Ατλέτικο υποδέχεται την Μπαρσελώνα και χάνει 1-2. Θα δεις Καταλανούς. Αυτό που ζήτησα εγώ πριν δηλαδή. Ναι. Λοιπόν, Γιωάν Γκαρσία τέρμα, Κουντέ δεξιά, Έρη Γκαρσία και Μαρτίν στο κέντρο της άμυνας. Πάλι ψάχνουμε το αριστερό μπακ. Γκάβι Πέδρη. Μπροστά τους ψάχνουμε το παίκτη που έπαιξε στο 10 και ψάχνουμε και τον παίκτη που έπαιξε κορυφή. Ο Όλμο έπαιξε αριστερά, ο Γιαμάλ δεξιά. Μα που το κοιτάω, λες και μπορεί να δώσω απαντήσεις Νομίζω για το. αυτός. Έτσι θα πήγαινα. Να σου πω κάτι. Και ο Γιάννης που ήξερε πριν. Εγώ όταν πήγαινα στα όρια του πάσου, δηλαδή θα έβαζα ένα Λεβαντόφσκι μπροστά και τα άλλα δεν. Ξέρεις τι, κάνε μια προσπάθεια να πας λίγο καλύτερα από τον Γιάννη. Στο ένα πάω κάνω το 1 στα 3. Με Λεβαντόφσκι θα πάω μπροστά και στα άλλα δεν έχω απάντηση. Ειλικρινά. Άρα, κλειδώνουμε Λέβα και 2 Πάσο. Ναι. Κλειδώσαμε Λέβα και 2 Πάσο. Πες μας, Γιάννη, την άποψή σου. Αριστερό μπακ νομίζω είναι ο Κανσέλο. Στο 10 είναι ο Φερμίν και μπροστά θα πήγαινα με Φεράν εγώ. Έτσι θα πήγαινα. Λάθος. Ποιος λείπει διάλεξε πριν ο Γιάννης, γιατί θα ήταν 3 στα 3 οι απαντήσεις του. Οι απαντήσεις είναι αυτές. Πάλι εγώ σε Αντώνη, έκαψα. σωστές. Όχι πάλι, στα 2 μέσω, στο 3 με έκαψε. Εντάξει. Έδωσε πρόκριση όμως. Κανσέλο, Φερμίν και Φεράν. Οι σωστές απαντήσεις. Οπότε, 0 πόντι για σένα σε αυτή την ερώτηση, Αντώνη. Για την ιστορία, 8-7 το σκορ σήμερα. Νικητής του παιχνιδιού Αντώνης, αλλά και για τους δύο πρόκριση. Οπότε, Στα χέρια του Εμ. Ο τρίτος προημιτελικός ολοκληρώνεται με τους δύο παίχτες να περνάνε στα ημιτελικά, ο Αντώνης Τσακαλέας ως νικητής και ο Μάμπα ως ο καλύτερος ηττημένος, αφήνοντας έξω τον coach Κωνσταντάρα και τον coach Γαλανόπουλο. Μείνετε συντονισμένοι, καθώς την επόμενη εβδομάδα ξεκινάνε τα ημιτελικά με τον Αντώνη Τσακαλέα να αντιμετωπίζει τον Master of Football. Πώς αισθάνεσαι που είσαι ο μοναδικός χαμένος που θα περάσει στην επόμενη φάση? νιώθω όμορφα. Είμαι χαμένος από τύχη. Ενώ ότι είδαμε ότι αν είχα πάρει άλλο ποιος λείπει θα είχα άλλους 6 βαθμούς και θα ήμουν ο high scorer. Σωστό. Σωστό. Οπότε νιώθω καλά με την πρόκριση και πάμε. Είμαι ο παίκτης έκπληξη. Είναι αν μου βγουν οι ερωτήσεις θα το πάρω. Αν δεν μου βγουν θα πατώσω. Κοίταξε, γενικά σας φοβήθηκα και τους δύο για να περάσετε το minimum των 6 πόντων, ρε παιδί μου, γιατί είχατε σοβαρό προβάδισμα. Βέβαια, εντάξει, αν φτάσουμε σε σημείο να γυρίζουμε 3 quizball ταυτόχρονα για να υπάρχει πλήρης διαφάνεια, κάτι θα έχει πάει πάρα πολύ καλά. Το σε αυτό εύκολο κανάλι. είναι λίγο σε θεωρητικό επίπεδο γιατί αν χάσεις τις μια-δυο πρώτες, μετά προσθέτει βάρος. Λες, έχω minimum πρέπει να πιάσω τα 6, οπότε δεν είναι τόσο εύκολο. Επίσης, θυμίσαι μου ποτέ πιάσε 6 πόντους τελευταία φορά σε quizball. Ποιος, εγώ? Ναι. Πήγες να το παίξεις αντεπίθεση. Πότε. Ρε φίλε, να με νικούσες να είχε νόημα. Σ' αγαπάω. Αλλά μου έκανε πάρα πολύ εντύπωση και αυτό θα σου δώσω ότι βρήκες το top 5. Είσαι καταρχάς ο πρώτος ο οποίος βρίσκει top 5 4 στα 4 και παίρνει 2 πόντους. Δεν το θεσπίσαμε Ωραίο, τώρα τον ωραίο, κανόνα, είσαι ο ωραίο. πρώτος που το κάνει. Και κατάλαβα. Αυτό εκεί ήμουν τυχερός. Λοιπόν, υπάρχετε 4 άτομα στους ημιτελικούς. Ο ένας είναι ο αντίπαλος που έπαιξε σήμερα, ο άλλος είναι ο Φρουρός και ο άλλος είναι ο Master of Football. Φέρε μου φρουρό. Οκ. Δεν ξέρουμε ακόμη ποιος θα είναι ο αντίπαλος, θα προκύψει Γιαμάρα. κλήρωση, αλλά θεωρώ ότι έχετε 25% ο καθένας. Ισορροπημένα είναι τα πράγματα. Ισχύει. Ναι. Λοιπόν, Τα λέμε στο επόμενο. Αντώνη, το κλείδωσες πολύ νωρίς, είναι η αλήθεια, και ήταν εν τέλει από όλους τους παίχτες που προκρίθηκαν, είσαι αυτός που χρησιμοποίησε πιο σοφά το διπλασιασμό, να ξέρεις. Χαίρομαι πάρα πολύ που έκανα μια νίκη στο Quizball. Γιατί εντάξει, μου λέγανε θα ξαναπάς, πότε θα ξαναπάς, γιατί δεν ξαναπάς, εσύ δεν θες να ξαναπάς, αυτοί δεν σε παίρνουνε. Τίποτα από αυτά, παιδιά. Ήρθε η ώρα, παίξαμε και προκαλώ όποιον θέλει να έρθει. Αν πιστεύω ότι θα περάσει εύκολα στο τελικό, θα περάσει, αλλά όχι εύκολα. Όχι εύκολα. Αυτό θα σου έλεγα. Δηλαδή η τετράδα είναι πλέον στο τραπέζι. Ποιον θα προτιμούσε ως αντίπαλο μετά την κλήρωση που θα προκύψει και θα τη δουν κατευθείαν βασικά μετά από εδώ πέρα. Θα την έχουν ήδη δει βασικά. Ξέρουν το κοινό ποιος είναι ο αντίπαλος σου τώρα. Έχουμε μικρόφωνο χειρός, να κάνω το slot μπάμα για το 2-0 και να φύγω. Οπότε, τα λέμε στο επόμενο, Αντώνη.